Η έκθεση με τίτλο «Διαδρομές εικόνων, 17ος-19ος αιώνας τέχνη και τεχνολογία» εστιάζει ακριβώς στην ποικιλομορφία των εικόνων που κυκλοφορούσαν στον ελληνοορθόδοξο χώρο αυτή την περίοδο, από το 17ο ως το 19ο αιώνα, και εξετάζει το θέμα από δύο διαφορετικές σκοπιές, οι οποίες από πολλές πλευρές αντιστοιχούν στον τρόπο με τον οποίο το Μουσείο Μπενάκη, όπως και όλα τα σύγχρονα μουσεία, εξετάζει το υλικό του. Από τη μια πλευρά, θέτουμε τα ιστορικά ερωτήματα και εξετάζουμε τα κέντρα παραγωγής, τον τρόπο με τον οποίο διαλέγονταν μεταξύ τους οι καλλιτέχνες, τα ιστορικά και ιστορικοτεχνικά ερωτήματα, ενώ από την άλλη πλευρά, το δεύτερο μέρος της έκθεσης είναι αφιερωμένο στην τεχνολογία των εικόνων και στη συντήρηση. Δηλαδή, μας ενδιαφέρει να μοιραστούμε με το κοινό πώς ένα σύγχρονο μουσείο, στα εργαστήρια συντήρησης, σε συνεργασία ιστορικών τέχνης και συντηρητών, εξετάζει την υλικότητα των έργων για να καταλάβει καλύτερα πώς παράγονταν, τι ζητούσαν οι παραγγελιοδότες και πώς η διαδικασία παραγωγής των εικόνων, την εποχή που εξετάζουμε, εμπλουτιζόταν διαρκώς μέσα από επαφές μεταξύ διαφορετικών περιοχών και κέντρων παραγωγής. Το πρώτο πράγμα που πρέπει κανείς να θέσει συζητώντας αυτή την έκθεση είναι τι σημαίνει χώρος. Τι εννοούμε όταν λέμε ελληνοορθόδοξο χώρο. Δεν είναι τόσο η γεωγραφική ζώνη, όσο είναι μια κοινωνική κατασκευή, μια κοινωνική σύλληψη του χώρου, την οποία κυρίως τη συνέχει η αντίληψη της ορθόδοξης ταυτότητας. Και γι' αυτό το λόγο βλέπουμε να κυκλοφορούν εικόνες σε μια τεράστια γεωγραφική περιοχή, όπου υπάρχουν ελληνοορθόδοξοι πληθυσμοί, έχουν ένα κοινό βυζαντινό υπόβαθρο, αλλά συγχρόνως σε κάθε περιοχή, ανάλογα με τις ιστορικές συνθήκες, διαμορφώνονται διαφορετικές παραδόσεις και διαφορετικά ιδιώματα καλλιτεχνικά. Το πρώτο λοιπόν μέρος της έκθεσης είναι ακριβώς αφιερωμένο στα κέντρα παραγωγής. Εξετάζει τα κυριότερα κέντρα παραγωγής εικόνων της περίοδου αυτής, τα οποία είναι διάσπαρτα σε όλο τον χώρο που υπάρχουν ορθόδοξοι πληθυσμοί και φυσικά το κάθε κέντρο λειτουργεί σε τελείως διαφορετικές ιστορικές και πολιτικές συνθήκες. Έτσι λοιπόν έχουμε τις βενετοκρατούμενες περιοχές, την Κρήτη και τα Επτάνησα, έχουμε τις περιοχές του τεράστιου ενιαίου οθωμανικού χώρου, αλλά επίσης έχουμε και εικόνες οι οποίες φτάνουν στους ελληνικούς πληθυσμούς από την Μεγάλη Ορθόδοξη Αυτοκρατορία της Ρωσίας. Και όλες αυτές οι εικόνες συνυπάρχουν και στα σπίτια και στις εκκλησίες των Ελλήνων και στα μεγάλα προσκυνήματα της Ανατολής, εκεί που πραγματικά είναι ένα χωνευτήρι για όλους τους Ορθόδοξους και όχι μόνο τους Ορθόδοξους, γιατί έρχονται και χριστιανικοί πληθυσμοί από τη Δυτική Ευρώπη. Στην αρχή της έκθεσης, η πρώτη ενότητα που υποδέχεται, η πρώτη ομάδα καλύτερα που υποδέχεται τον επισκέπτη, έχει από ένα αντιπροσωπευτικό έργο από καθένα από αυτά τα μεγάλα κέντρα παραγωγής. Έτσι, για παράδειγμα, ξεκινάμε καθόλου τυχαία. Η πρώτη εικόνα είναι μία Παναγία Οδηγήτρια, δηλαδή είναι ένα αντίγραφο της πιο ιερής εικόνας του Βυζαντίου, ήταν η προστάτης της Κωνσταντινούπολης, η Παναγία Οδηγήτρια. Αυτή λοιπόν η εικόνα, η τόσο παραδοσιακή, φέρει και την υπογραφή ενός από τους μεγαλύτερους κριτικούς ζωγράφους των αρχών του 17ου αιώνα, του Εμμανουήλ Λαμπάρδου, ένας ζωγράφος ο οποίος ήταν διάσημος για τα συντηρητικά βυζαντινότροπα έργα που έκανε. Και εδώ ένα άλλο στοιχείο που είναι χαρακτηριστικό είναι η τελειότητα στη διατήρηση της εικόνας. Αυτή δεν είναι τυχαία, είναι τεκμήριο του πόσο άψογη ήταν η τεχνική εκτέλεση από αυτό το εργαστήριο που, όπως είπα, ήταν διάσημο για τα έργα του. Τον κρατάμε λίγο γιατί θα τον ξανασυναντήσουμε στην τελευταία ενότητα αυτού του πρώτου μέρους, να ζωγραφίζει μανιεριστικά. Κρατάμε λοιπόν το όνομα του Εμμανουήλ Λαμπάρδου και αυτή τη δυνατότητα των σπουδαίων κριτικών ζωγράφων να ζωγραφίζουν εκείνη την εποχή και σύμφωνα με βυζαντινά πρότυπα, αλλά και ακολουθώντας μανιεριστικές ιδέες, μανιεριστικά πρότυπα που κυκλοφορούσαν στην Ανατολή. Άλλα χαρακτηριστικά έργα αυτής της
αντιπροσωπευτικής ομάδας των διαφορετικών κέντρων. Είναι μια πολύ ωραία εικόνα και αρκετά σπάνια από τη Χίο, μια Αγία Ματρώνα, Χιοπολίτισσα, η Αγία, έτσι, η τοπική, και ένα μεγάλο προσκύνημα. Και δίπλα της ακριβώς το μεγαλύτερο ίσως προσκύνημα για τους Ορθόδοξους Κωνσταντινούπολης, του Μπαλουκλή, η Ζωοδόχος Πηγή. Εδώ λοιπόν αυτά τα δύο έργα μας δίνουν και ένα άλλο στοιχείο, μια άλλη διάσταση, την επικοινωνία και την ανταλλαγή μεταξύ καλλιτεχνών και έργων, η οποία οφειλόταν στο προσκύνημα. Δηλαδή, στο μεγάλο ταξίδι των ανθρώπων από τόπο σε τόπο, φέρνανε μαζί τους εικόνες, παίρνανε εικόνες, να φέρουν την ευλογία του προσκυνήματος στον τόπο τους, και έτσι έχουμε άλλο ένα στοιχείο επικοινωνίας και ανταλλαγών. Η τρίτη εικόνα αυτής της ομάδας προέρχεται από τη Μόσχα. Είναι μια εξαιρετική εικόνα του Βλαδίμιρ, μια θαυματουργή εικόνα κωνσταντινοπολίτικη που πάει στη Μόσχα, γίνεται το παλάδιο της Μόσχας, γίνονται πάρα πολλά αντίγραφα και γυρνάνε πίσω στον ελληνικό χώρο μετά το 17ο αιώνα ως πολύ αγαπητά έργα με την Παναγία, την πιο τιμόμενη φυσικά μορφή των εικόνων. Και το τελευταίο έργο αυτής της πρώτης εισαγωγικής ενότητας είναι μία εικόνα του Εμμανουήλ Τζάνε, Ρεθεμιώτης, πρόσφυγας, όταν καταλαμβάνεται στα μέσα του 17ου αιώνα το Ρέθυμνο από τους Τούρκους, ακολουθεί ένα δρόμο που θα πάρουν μετά και όλοι οι αστεί και οι καλλιτέχνες της Κρήτης για τα Επτάνησα, που είναι βενετοκρατούμενα, ή για τη Βενετία την ίδια. Φεύγει λοιπόν και αυτός και κινείται όντως ανάμεσα στην Κέρκυρα και την Βενετία και δημιουργεί εικόνες, οι οποίες είναι είτε παραδοσιακές βυζαντινές, είτε με πολλά στοιχεία από τον Μπαρόκ. Εκπροσωπεί λοιπόν και αυτός με τη σειρά του την τελευταία φάση της κρητικής ζωγραφικής και τη μεταλαμπάδευση των χαρακτηριστικών αυτών στα Επτάνησα. Και στη συνέχεια αναπτύσσονται λίγο με περισσότερες λεπτομέρειες, να το πούμε έτσι, για κάθε κέντρο βασικά χαρακτηριστικά με εμβληματικά έργα. Ξεκινάμε με την Κρήτη, που έχουμε δύο έργα τα οποία είναι επώνυμα. Το ένα έχει την υπογραφή του Γεωργίου Κορτεζά, σημαντικός ζωγράφος του 17ου αιώνα, και το άλλο αποδίδεται στο Βίκτορα. Αυτό το δεύτερο έργο είναι μια βιογραφική εικόνα του προφήτη Ηλία. Έχει δηλαδή στο μέσον τον Άγιο και γύρω-γύρω διαβάζεται ένας εικαστικός βίος. Έχουμε όλα τα επεισόδια της ζωής του Ηλία, ένα-ένα να τα παρακολουθεί ο πιστός. Έχει μεγάλο ενδιαφέρον η εικόνα αυτή, γιατί συνεχίζει αιώνες μετά μια παράδοση που διαμορφώνεται στο Βυζάντιο στα τέλη του 12ου αιώνα, αυτών των βιογραφικών εικόνων, εικαστική βίη. Στη συνέχεια έχουμε τα Επτάνησα, και εδώ έχουμε ένα πολύ ενδιαφέρον, μια πολύ ενδιαφέρουσα αντίθεση, γιατί έχουμε από τη μια εικόνα η οποία είναι κρητοεπτανησιακή, δηλαδή αντιπροσωπεύει αυτό το ρεύμα που φέρνουν οι κριτικοί στα Επτάνησα, πιο παραδοσιακό, αλλά δίπλα έχουμε δύο έργα τα οποία με το δικό τους τρόπο το καθένα εκφράζουν τη νεωτερικότητα στη ζωγραφική των Επτανήσων, η οποία έρχεται από τη διαρκή επαφή με την Ιταλία. Το μεν ένα είναι του Ζακυνθινού Γιαννάκη Κοράη, ένας πολύ γνωστός ζωγράφος του 18ου αιώνα, η οποία είναι μια παραδοσιακή οδηγήτρια, αλλά η επιγραφή της είναι ιταλική. Είναι Μαντόνα ντελα Σαλούτε, γιατί ακριβώς είναι αυτή η δίγλωση κοινωνία. Η άλλη τώρα εικόνα, με την υπογραφή του Σπυρίδωνα Βεντούρα, είναι ένα τελείως νεωτερικό έργο. Ο Βεντούρας έχει μεγάλο ενδιαφέρον, γιατί είναι ένας από τους πρώτους Έλληνες καλλιτέχνες που σπουδάζει την τέχνη στη Βενετία. Δηλαδή είναι ένας σπουδασμένος καλλιτέχνης, ζωγράφος, δεν πηγαίνει απλά να μαθητεύσει σε έναν σπουδαίο δάσκαλο και να μάθει την τέχνη στο εργαστήριο, αλλά να πάρει εγκύκλιο παιδεία, να το πούμε έτσι, στις Ακαδημίες της Βενετίας. Και το έργο του πια, ενώ τεχνικά ακολουθεί την βυζαντινή αυγοτέμπερα, έχει ξεφύγει τελείως, είναι καθαρά ιταλικός ο τρόπος
στο naturale, όπως λένε στις πηγές, δηλαδή μια πιο φυσιοκρατική απόδοση. Η πιο μεγάλη επόμενη ενότητα είναι αφιερωμένη στον Οθωμανικό χώρο. Εδώ έχουμε σταχυολογήσει κάποια έργα, δεν μπορεί να αντιπροσωπευτεί όλος αυτός ο χώρος. Πολύ όμως εμβληματικά κέντρα παραγωγής. Πρώτα απ' όλα το Άγιο Όρος, είναι το μεγάλο χωνευτήρι του Ορθόδοξου κόσμου, σε άμεση επικοινωνία και συνομιλία με το Πατριαρχείο της Κωνσταντινούπολης. Και εδώ η εικόνα που έχουμε αντιπροσωπεύει την πιο συντηρητική, θα λέγει κανείς, πιο συγκρατημένη έκφραση της θρησκευτικής ζωγραφικής σε ένα χώρο μοναστηριακό. Έτσι, που οι υπεραγγελιοδότες είναι μοναχοί και ζητούν μια πιο κοντινή στην παράδοση έκφραση θρησκευτικότητας. Άλλο ύφος και χρωματικό και στιλιστικό έχουν δύο εικόνες, η μία από την Κωνσταντινούπολη και η άλλη από τη Μικρά Ασία. Μάλιστα αυτή της Μικράς Ασίας με τον Άγιο Ιωάννη τον Πρόδρομο και σκηνές είναι προσφυγικό κοιμήλιο. Προέρχεται από την ελληνική κοινότητα της Άγκυρας. Η εικόνα της Κωνσταντινούπολης είναι μια Δευτέρα παρουσία. Υπογράφεται από έναν Αβραάμ, δεν τον ξέρουμε από αλλού. Πάλι είμαστε στα τέλη 18ου, αρχές 19ου αιώνα. Και εδώ έχουμε την περίπτωση ενός έργου, το οποίο ενώ είχε ένα θέμα σοβαρό, τη Δευτέρα παρουσία, έτσι είναι η μέλουσα κρίση, η όλη ατμόσφαιρα του έργου είναι πραγματικά ευφρόσινη, με χαρούμενα χρώματα, με έναν διακοσμητικό τρόπο, εκφράζοντας μία εκοσμίκευση στη θρησκευτική ζωγραφική που τη βρίσκουμε στα αστικά κέντρα της περίοδου αυτής. Και από μια άλλη πλευρά είναι μια πολύ χαριτωμένη εικόνα, αξίζει κανείς να κάτσει να την δει σε λεπτομέρεια, γιατί σε όλους τους κολλασμένους ή στα αμαρτήματα από τα οποία κινδυνεύουν να πάνε στην κόλαση, βλέπει κανείς έναν κοινωνικό σχολιασμό, δηλαδή στοιχεία της καθημερινής ζωής, τα οποία είναι κολάσιμα, βγαίνουν από το πλαίσιο της κανονικής συμπεριφοράς. Οι Δευτέρες παρουσίες διαχρονικά είναι τέτοια θέματα που επιτρέπουν να δούμε αντανακλάσεις της καθημερινής ζωής. Και τα δύο τελευταία έργα είναι από τον ελλαδικό υπηρετικό χώρο, ένα από την περιοχή της Θράκης, ένα τμήμα επιστηλίου τέμπλου και ένα πάρα πολύ σημαντικό βημόθυρο, ένα έργο το οποίο αποδίδεται σε ζωγράφους από το λινοτόπι του Γράμμου, είμαστε στην Ήπειρο, και αυτοί οι ζωγράφοι έχουν μεγάλο ενδιαφέρον, είναι γενιές και γενιές, από τα τέλη του 16ου μέχρι τα τέλη του 17ου, οι οποίοι κινούνται σε μια πολύ μεγάλη γεωγραφική ζώνη, θα λέγαμε τη σημερινή Σερβία μέχρι την Ετωλία, και κινούνται γιατί ο ενιαίος Οθωμανικός χώρος τους επιτρέπει να έχουν πελατεία και να μετακινούνται σε τόσο διαφορετικές γεωγραφικές ζώνες. Εδώ είναι ένα έργο πάρα πολύ με πάρα πολλά στοιχεία στην απόδοση του χώρου, κυρίως τα κτίρια, που είναι ένα σκηνογραφικό, φαντασιακό σύνολο, το οποίο πραγματικά τους άρεσε πάρα πολύ και δημιουργούσε ένα είδος σκηνικού για να εκτυλιχθούν μπροστά από αυτό το σκηνικό τα Ιερά Επεισόδια. Η ενότητα κλείνει με 4 εικόνες από διαφορετικά μέρη της Ρωσίας. Κάθε μία από αυτές εκφράζει κάτι διαφορετικό. Η πρώτη εικόνα, που έχει ένα πολύ χαρακτηριστικό πορτοκαλί πλαίσιο, ανήκει σε μια μεγάλη ομάδα έργων μαζικής παραγωγής, θα λέγαμε μάλλον φθηνές εικόνες, γρήγορης παραγωγής, οι οποίες παράγονται κατά εκατοντάδες, φορτώνονται στα κάρα και τις κατεβάζουν οι έμποροι στις εμποροπανηγύρεις των Βαλκανίων. Γεμίζουν λοιπόν τα Βαλκάνια με τέτοιες εικόνες. Νομίζω ότι κάθε δεύτερο ελληνικό σπίτι μπορεί και να έχει μια τέτοια εικόνα. Και έχουν αυτό το πολύ χαρακτηριστικό πορτοκαλοκόκκινο διακοσμητικό πλαίσιο. Μία άλλη εικόνα με τον Άγιο Ιωάννη τον Πρόδρομο έχει διπλές επιγραφές. Γιατί έχει διπλές επιγραφές? Γιατί ενώ είχε αρχικά τις σλαβωνικές, τις ρωσικές επιγραφές, κάποια στιγμή, επειδή βρέθηκε σε ελληνικό λατρευτικό περιβάλλον, εξελληνίστηκε. Αυτό είναι ένα πολύ συχνό φαινόμενο, να αλλάζουν τις επιγραφές, ενώ δηλαδή μπορεί να τις δεχτούν στην αρχή να είναι στα ρωσικά, σταδιακά θέλουν να τις οικειοποιηθούν περισσότερο και βγάζουν τις αρχικές ή τις καλύπτουν και βάζουν ελληνικές. Εδώ πάντα τα μουσεία έχουν ένα δίλημμα, τι να κάνουμε, πώς να τις αντιμετωπίσουμε. Όποτε γίνεται, όποτε είναι δυνατόν, κρατάμε και τις δύο επιγραφές, γιατί μας ενδιαφέρει πια να δείχνουμε τη βιογραφία των αντικειμένων. Και η τρίτη εικόνα με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον
Είναι μία εικόνα από τη Μόσχα του 17ου αιώνα, μία Παναγία του πάθους και ποιο είναι το ενδιαφέρον σε αυτήν, ότι αντιγράφει ένα κριτικό πρότυπο. Εδώ δηλαδή έχουμε μία πολλαπλή κίνηση θεμάτων και καλλιτεχνικών ιδεών. Κριτικές εικόνες φτάνουν στη Ρωσία, στην Ορθόδοξη Ρωσία, είναι πάρα πολύ περιζήτητες, δημιουργούν νέα πρότυπα, τα αντιγράφουν τα ρωσικά εργαστήρια και λίγο αργότερα εξάγονται από τη Ρωσία για να γυρίσουν πίσω στον ελληνικό χώρο, επαναλαμβάνοντας οικία πρότυπα, κριτικά πρότυπα, αλλά με ρωσικό καλλιτεχνικό ιδίωμα. Και η τελευταία εικόνα της ενότητας είναι η Παναγία Πάντων Θλιβωμένων η Χαρά, ένα καθαρά ρωσικό θέμα, σε αντίθεση με το προηγούμενο, το οποίο όμως και αυτό διαδίδεται στα τέλη του 19ου αιώνα στα Ορθόδοξα Βαλκάνια. Και εδώ κλείνει η πρώτη ενότητα με αυτά τα αντιπροσωπευτικά κέντρα παραγωγής και περνάμε στη δεύτερη ενότητα της έκθεσης που περιλαμβάνει έργα ιδιωτικής ευλάβειας. Τα ξεχωρίζουμε με κάποιο τρόπο στην έκθεση, γιατί μας ενδιαφέρει πάρα πολύ το γεγονός ότι τα έργα αυτά εκφράζουν με μεγαλύτερη αμεσότητα τις ιδιαίτερες προτιμήσεις των παραγγελιοδοτών. Ακριβώς επειδή είναι για ιδιωτική χρήση, ο κάθε παραγγελιοδότης βάζει τους αγίους που θέλει. Εκφράζει τις αγωνίες των ανθρώπων. Μία από αυτές τις εικόνες έχει έναν Άγιο Στυλιανό με ένα παιδάκι, είναι ο προστάτης των παιδιών, είναι μικρού μεγέθους και τη συναντούμε πάρα πολύ συχνά να τα βάζουν πάνω από τις κούνιες των μωρών, να τα έχουν για την προστασία των μικρών παιδιών. Είναι λοιπόν αυτή η πλευρά της καθημερινής ζωής που εκφράζεται. Σε ένα άλλο τρίπτυχο έχουμε την Παναγία Πορταΐτισσα των Βύρων, μία θαυματουργή εικόνα του Αγίου Όρους, που κάποιος την παραγγέλνει γιατί θέλει να επικαλεστεί την προστασία της. Μία μεγάλη ομάδα από αυτά τα έργα είναι ρωσικής προέλευσης, από ρωσικά εργαστήρια. Λέγονται κάποια από αυτά τρίπτυχα ταξιδιού, γιατί ακριβώς συμπυκνώνουν σε μικρογραφική εκδοχή ένα ολόκληρο 12ωρτο, δηλαδή θα έλεγε κανείς ότι έχει το εικονογραφικό πρόγραμμα μιας εκκλησίας σε ένα μικρό τρίπτυχο, το οποίο το παίρνουν μαζί τους στα ταξίδια τους. Ένα πολύ ωραίο από την ομάδα αυτή προέρχεται από τα εργαστήρια Στρόγκανοφ, διάσημα για τα μικρογραφικά τους έργα. Είναι από τα έργα που έχουν εξιστεί ρωσικές επιγραφές και έχουν προσθεθεί ελληνικές. Και ένα πρόσθετο ενδιαφέρον στοιχείο είναι ότι ένα τρίπτυχο το οποίο τιμά ιδιαίτερα τη Θεοτόκο. Ο παραγγελιοδότης ήθελε να τιμήσει την Παναγία. Μια άλλη ομάδα έργων στην ενότητα αυτή, την οποία θα τη συζητήσουμε και στη συνέχεια, είναι ορυχάλκινα. Είναι δηλαδή έργα μεταλλοτεχνίας, εικονίδια μικρά, τα οποία πολλά είναι διακοσμημένα στη συνέχεια με επιχρήσωση και σμάλτο και αυτά έχουν μια ιδιαίτερη ιστορία. Θα μιλήσω λίγο για την ρωσική θρησκευτική, εκκλησιαστική μάλλον ιστορία, για να καταλάβουμε πώς παράγονται τόσο μαζικά. Το 17ο αιώνα γίνεται μια μεγάλη αλλαγή στη Ρωσική Εκκλησία από τον Πατριάρχη Μόσχας, ο οποίος φέρνει το τυπικό της Ρωσικής Εκκλησίας πιο κοντά στο Πατριαρχείο Κωνσταντινούπολης. Αυτές οι αλλαγές που κάνει δημιουργούν μια τεράστια ρήξη στο εσωτερικό της Εκκλησίας της Μόσχας και ένα μεγάλο μέρος των πιστών δεν δέχεται τις αλλαγές, ονομάζονται παλαιόπιστοι, διώκονται και βγαίνουν εκτός της επίσημης Εκκλησίας. Γιατί μας ενδιαφέρει αυτή η ιστορία? Γιατί ακριβώς επειδή βγαίνουν εκτός της Εκκλησίας, πάβουν να έχουν δημόσια λατρεία και στρέφονται στην ιδιωτική ευλάβεια. Για να ικανοποιήσουν τις ανάγκες της ιδιωτικής ευλάβειας, παράγουν μαζικά τέτοιου τύπου εικονίδια και ζωγραφιστές εικόνες, αλλά και τέτοιου τύπου εικονίδια, τα οποία χυτεύονται με έναν πολύ απλό τρόπο, όπως θα το δούμε και στη συνέχεια, παράγονται, όπως είπα, μαζικά και πια διοχετεύονται μαζικά και στα Βαλκάνια. Οπότε πλημμυρίζει ο βαλκανικός ορθόδοξος χώρος με τέτοιου τύπου έργα, τα οποία ενώ η παραγωγή τους είναι, θα λέγαμε, αρκετά γρήγορη, έχουν μία φιλόδοξη αίσθηση πολυτέλειας, την οποία δίνουν χάρη ακριβώς στις επιχρυσώσεις, τα σμάλτα και την ίδια τη σύσταση του ορύχαλκου. Το τελευταίο τρίπτυχο αυτής της ενότητας είναι και το μεγάλο, το πιο μνημειακό. Αντιπροσωπεύει με έναν
πάρα πολύ καλό τρόπο την τέχνη του Αγίου Όρους του 18ου αιώνα. Και εδώ έχουμε μία συνύπαρξη πάντα κάτω από την επιθυμία του όποιου παραγγελιοδότη, δεν ξέρουμε ποιος είναι, μία συνύπαρξη στρατιωτικών Αγίων, ιεραρχών, του Ιωάννου του Θεολόγου, μια ιδιόμορφη συνύπαρξη, ιδιότυπη μάλλον το πω καλύτερα, συνύπαρξη που σίγουρα αντιπροσωπεύει τις προσωπικές του επιθυμίες. Η τρίτη ενότητα της έκθεσης είναι αφιερωμένη στη συνομιλία των κέντρων παραγωγής με τη Δύση. Κάθε ένα από τα κέντρα παραγωγής που αντιπροσωπεύονται στην έκθεση είχε επαφές με τη Δυτική Ευρώπη, είτε λόγω επικυριάρχου, βενετοκρατούμενες περιοχές, είτε λόγω εμπορικών δεσμών με διαφορετικά κέντρα. Ανάλογα με τις συνθήκες, υπάρχει και διαφορετικός τρόπος πρόσληψης των δυτικών στοιχείων. Κυρίαρχη εδώ πέρα είναι η παρουσία των κριτικών εργαστηρίων και των επτανησιακών, γιατί ακριβώς είναι μέρος του βενετοκρατούμενου κόσμου. Η πρώτη εικόνα μας φέρνει πίσω στον πρώτο ζωγράφο που συζητήσαμε, τον Εμμανουήλ Λαμπάρδο. Είναι μια προσκύνηση των μάγων, στην οποία ο ίδιος αυτός ζωγράφος που τόσο ωραία έχει κάνει την Παναγία Οδηγήτρια, το πιο συντηρητικό και παραδοσιακό θα λέγε κανείς θέμα, εδώ διαπραγματεύεται το θέμα που του παραγγείλε κάποιος με καθαρά μανιεριστικό τρόπο. Είναι ένα έργο, μια σύνθεση, η οποία δεν έχει κρατήσει από την εικονογραφία τη βυζαντινή τίποτα άλλο παρά μόνο χρυσό βάθος στον ουρανό για να κρατήσει την υπερβατική, άχρονη και άχωρη αντίληψη της βυζαντινής εικόνας. Όλα τα άλλα στοιχεία έρχονται από πρότυπα ιταλικά του 16ου αιώνα. Και πού τα βρίσκουν οι κριτικοί ζωγράφοι αυτά τα πρότυπα? Τα βρίσκουν κυρίως μέσα από τη διακίνηση των χαρακτικών, τα οποία δίνουν την ευκαιρία σε ζωγράφους που δεν βρίσκονται στα μεγάλα ευρωπαϊκά κέντρα παραγωγής, να έχουν στα χέρια τους πρότυπα της τρέχουσας μόδας, να το πούμε έτσι, δηλαδή να έχουν επαφή με τις τελευταίες τάσεις στα μεγάλα καλλιτεχνικά κέντρα και να μπορούν να εμπλουτίζουν το λεξιλόγιό τους, ενσωματώνοντας τέτοια στοιχεία. Το ίδιο πράγμα κάνει και ένας άλλος ζωγράφος που δεν ξέρουμε το όνομά του, μοιάζει λίγο με έναν γνωστό ζωγράφο, τον Γιώργιο Κλότζα, αλλά και αυτός με τη σειρά του υιοθετεί στοιχεία του μανιερισμού για να δώσει ένα θέμα σαν τη φιλοξενία του Αβραάμ, ένα βαρύτατης θεολογικής σημασίας έργο, ένα θέμα πολύ σημαντικό, στο οποίο ενσωματώνει στοιχεία από ένα ιταλικό, βενετσιάνικο, θα έλεγε κανείς, στρωμένο τραπέζι. Βενετσιάνικα κρίσταλα, βενετσιάνικη καράφα, ποτήρια, μαχαιροπύρουνα, έτσι. Είναι όλα τα στοιχεία ενός πολυτελούς βενετσιάνικου τραπεζιού που τα έχει ενσωματώσει σε αυτή την εικόνα, κρατώντας και αυτός σταθερά το χρυσό βάθος στον ουρανό. Και εδώ μπορούμε να πούμε ότι έχουμε και τα όρια της ελευθερίας του καλλιτέχνη, ο οποίος λειτουργεί πάντα στα πλαίσια ενός λατρευτικού ορθόδοξου έργου. Μέχρι σε ενός σημείου μπορεί να υιοθετήσει ιταλικά στοιχεία, γιατί πάντα υποτάσσεται στο λατρευτικό προορισμό μιας εικόνας. Το ίδιο συμβαίνει και με ένα έργο του Θεόδωρου Πουλάκη, χανιώτης αυτός ζωγράφος, επίσης πρόσφυγας, ο οποίος πηγαίνει στην Κέρκυρα και υιοθετεί στοιχεία από τον Μπαρόκ. Αυτός δουλεύει στα τέλη του 17ου αιώνα και έχουμε έναν Αρχάγγελο Μιχαήλ σε κοντραπόστο, καθαρά Μπαρόκ, όλη η διάταξη του σώματος και ο διάβολος κάτω, τον οποίο ο Αρχάγγελος λογχίζει, όλα αυτά τα ιταλικά στοιχεία πάντα μέσα σε αυτό το χρυσό βάθος. Η τελευταία εικόνα αυτής της ομάδας εκτίθεται από την πλάτη. Βλέπουμε την πίσω όψη. Και δεν το έχουμε κάνει από λάθος. Είναι μια εικόνα εισοδείων της Θεοτόκου. Πολύ ωραία παραδοσιακή κριτική εικόνα του 17ου, αλλά η πίσω όψη είναι η έκπληξη. Γιατί εδώ έχουμε πλήρη ζωγραφική στην πίσω πλευρά, με αναγεννησιακούς πλοχμούς και κυρίως ένα μεγάλο οικόσιμο στο μέσον και τα σύμβολα ενός καθολικού επισκόπου. Επομένως, εδώ έχουμε μια άλλη όψη αυτού του διαλόγου με τη Δύση. Έχουμε μια παραγγελία από καθολικό επίσκοπο
ο οποίος όμως αγαπά και θέλει να έχει μία κριτική, βυζαντινότροπη εικόνα. Στο τέλος αυτής της ενότητας κλείνουμε με έργα από ρωσικά εργαστήρια, τα οποία έχουν αυτή τη συνομιλία με τη Δύση. Να κρατούμε στο νου μας ότι ο μεγάλος Πέτρος, έτσι, ο τσάρος της Ρωσίας, ο Πέτρος ο πρώτος, είναι αυτός ο οποίος αποφασίζει ότι η Ρωσία πρέπει να εκδυτικιστεί και φέρνει καλλιτέχνες, αρχιτέκτονες, μουσικούς, έτσι αλλάζει τελείως το ύφος της καλλιτεχνικής παραγωγής, της επίσημης στη Ρωσία, και το ίδιο συμβαίνει και στη ζωγραφική, με μεγάλους καλλιτέχνες όπως ο Σιμών Ουσάκοφ και άλλοι, οι οποίοι φέρνουν ένα νέο ιδίωμα, έναν πιο δυτικό αέρα στη θρησκευτική ζωγραφική. Δύο έργα τρίπτυχα, τα οποία εκτίθενται εδώ, είναι ακριβώς αυτό το ύφος, και μάλιστα το ένα, πάλι προσφυγικό κοιμήλιο από την ελληνική κοινότητα της Άγκυρας, είναι ένα εξαιρετικό έργο από το Κρεμλίνο, από το εργαστήριο της αίθουσας των όπλων, δηλαδή αντιπροσωπεύει την επίσημη τσαρικού περιβάλλοντος ζωγραφική την εποχή αυτή. Μία εικόνα με την Αγία Βαρβάρα την επισημαίνω γιατί είναι και υπολούχος της δράμας. Είναι μία αρκετά δυτικότροπη εκδοχή αυτής της τόσο αγαπημένης Αγίας, ενώ το τελευταίο έργο της ενότητας έχει μια ξεχωριστή ιστορική σημασία. Είναι μια πολυτελής εικόνα με μαργαριτοπίκυλτα ενδύματα και εξαιρετικής ποιότητας σμάλτο στο πλαίσιο. Χρονολογείται το 1898 και είναι δώρο των Ελλήνων της Ρωσίας προς τον ήρωα του πολέμου του 1897, τον στρατηγό Κωνσταντίνο Σμολένσκι. Έχει λοιπόν μια ιδιαίτερη σημασία ως ιστορικό τεκμήριο η εικόνα αυτή, και επιλέγουν οι Έλληνες της Ρωσίας να κάνουν δώρο στο στρατηγό μια Παναγία του Καζάν, είναι ένας τύπος της Παναγίας με το Χριστό όρθιο στα χέρια της, που είναι η προστάτης του ρωσικού στρατού. Επομένως διαλέγουν ένα θέμα στο στρατηγό να του χαρίσουν, το οποίο ουσιαστικά προστατεύει τον ίδιο, έτσι, και τον στρατό του, μεταφέρουν την ευλογία της Παναγίας του Καζάν στον αποδέκτη αυτού του δώρου. Στο Σαντιρουάν προσπαθήσαμε να συνεχίσουμε μια προσπάθεια του Μουσείου Μπενάκη που κάνουμε τα τελευταία χρόνια, προκειμένου να δώσουμε στο κοινό περισσότερες πληροφορίες για τα έργα που βλέπει εκτεθειμένα στις περιοδικές μας εκθέσεις. Έτσι και εδώ προσπαθήσαμε να βάλουμε τον επισκέπτη να δει τα έργα από τη δική μας σκοπιά, μέσα από μικροσκόπια και μεγενθύνσεις, ώστε να αντιληφθεί πολύ καλύτερα την τεχνική δημιουργίας τους, καθώς και τις επιπτώσεις που είχε σε αυτά ο χρόνος και η χρήση τους. Η παραγωγή των εικόνων στη Ρωσία ξεκινά το 10ο αιώνα. Οι Ρώσοι καλλιτέχνες παραμένουν προσκολλημένοι στα βυζαντινά πρότυπα έως και το 16ο αιώνα. Μια χρονολογία ορόσημο, μετά την οποία αρχίζουν και πειραματίζονται με νέες τεχνικές και υλικά. Η μικρή ομάδα έργων που παρουσιάζονται ελεύθερα στο χώρο, ώστε ο επισκέπτης να έχει τη δυνατότητα να περιεργαστεί και τις δύο όψεις της εικόνας, στοχεύει να καταδείξει τους διαφορετικούς τρόπους επεξεργασίας των ξύλινων φορέων. Η πίσω πλευρά των εικόνων ενισχύεται με ξύλινους φορείς, τα τρέσα, που έχουν ως σκοπό την αποτροπή κινήσεων και στρεβλώσεων του ξύλου. Στις ρώσικες εικόνες, πριν το 16ο αιώνα, εφαρμόζονται τα βυζαντινού τύπου τρέσα, δηλαδή καρφωτά ορθογωνικής διατομής. Μετά το 16ο και 17ο αιώνα παρατηρούνται διαφοροποιήσεις στην κατασκευή του ξύλινου φορέα. Έτσι αρχίζουν να χρησιμοποιούνται τραπεζοειδούς διατομής τρέσα, τα οποία σύρονται σε αυλακώσεις στο πίσω μέρος της εικόνας, είτε προεξέχουν είτε όχι, είτε είναι τοποθετημένα από τη μία πλευρά ή αντικριστά.
προκειμένου να αντισταθμιστεί η αδυναμία των ξύλινων τρέσεων, τα οποία κατά καιρούς έφευγαν από το πίσω μέρος της εικόνας λόγω των κινήσεων και της συρρίκνωσης του ξύλινου φορέα, ήταν η τοποθέτηση τρέσεων στην πάνω και κάτω πλευρά, χωνευτών σε όλο το πλάτος της εικόνας. Στις όψεις διακρίνονται διαμορφώσεις του ξύλινου φορέα που είχαν ως στόχο τον περιορισμό της ζωγραφικής επιφάνειας και παράλληλα είχαν και συμβολικό χαρακτήρα. Οι διαμορφώσεις αυτές, οι οποίες ήταν κοινές στις εικόνες της παλαιάς ρωσικής τέχνης, μετά το 16ο αιώνα αρχίζουν και εγκαταλείπονται, με αποτέλεσμα στην έκθεση να παρουσιάζονται και εικόνες με επίπεδη εντελώς επιφάνεια. Η παράλληλη χρήση διαφορετικών τεχνικών χρυσώματος επιβεβαιώθηκε και αναλυτικά, και ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα αυτών των πολλών και διαφορετικών τρόπων είναι η εικόνα της κοίμησης της Θεοτόκου. Στον κάμπο της εικόνας έχει εφαρμοστεί στυλβωτό χρυσό σε αμπόλι. Στην περιοχή γύρω από το Χριστό, τα διακοσμητικά στοιχεία και άστρα έχουν δημιουργηθεί με τη τεχνική του σαγκραφίτο, μία τεχνική η οποία βασιζόταν στην προσεκτική απόξυση χρωματικού στρώματος πάνω από στυλβωτό χρυσό. Στην περιοχή γύρω από την Παναγία έχουν χρησιμοποιηθεί ασημοκοντιλιές και χρυσοκοντιλιές με αντίστοιχα χρυσό και ασήμι με συνδετικά μέσα. Πρόκειται αναμφίβολα για ένα σύνθετο από τεχνικής άποψης έργο. Η ειδική κατηγορία όσον αφορά τον τεχνολογικό έλεγχο και τη συντήρηση αποτελεί η κατηγορία των ταξιδιωτικών τριπτύχων που παρουσιάζονται στην έκθεση. Γνωρίζουμε ότι τα ιδιαίτερα αυτά αντικείμενα ιδιωτικής ευλάβειας και μεγάλης καλλιτεχνικής αξίας κατασκευάζονταν κατόπιν παραγγελίας προκειμένου να χρησιμοποιηθούν ως φορητά εικονοστάσια σε εκστρατείες ή εμπορικά ταξίδια. Ο τρόπος κατασκευής τους ήταν σύμφωνος με τα βυζαντινά πρότυπα. Ο χειρισμός τους όμως αποτέλεσε μία πρόκληση, καθώς η μικρογραφική τους κλίμακα απέκλειε κάθε δυνατότητα δειγματοληψίας προκειμένου να εξανθούν αναλύσεις και αποτελέσματα για τα υλικά κατασκευής τους. Έτσι, η μεθοδολογία εξέτασής τους βασίστηκε σε αποκλειστικά μη επεμβατικές τεχνικές, που όμως τελικά έδωσαν αποτελέσματα για όλο το φάσμα των υλικών που έχουν χρησιμοποιηθεί, καθώς και του τρόπου κατασκευής τους. Ειδικά για το τρίπτυχο, με θέμα τη φιλοξενία του Αβραάμ και σκηνές από το 12ο, η εξέταση του ξύλινου φορέα έδειξε ότι πρόκειται για κυπαρίσι. Το κυπαρίσι είναι ένα ιδανικό υλικό για την κατασκευή φορέων εικόνων, που όμως δεν είναι αυτοφυές στη Ρωσία και αρχίζει να εισάγεται μετά το 16ο αιώνα. Το γεγονός αυτό καταδεικνύει την πολυτελή κατασκευή του συγκεκριμένου τριπτύχου και συνάδει με τη χρονολόγησή του μετά το 17ο αιώνα. Από την ακτινογραφία προέκυψε η εκτενής χρήση υφάσματος, λινού ή κάναβης για την προετοιμασία του έργου και βυσσινή μεταξωτού υφάσματος για τα διάτρητα τμήματα της εξωτερικής επένδυσης. Η χρήση επικονιστικών τεχνικών στο υπέρυθρο αποκάλυψε την εκτεταμένη χρήση προσχεδίου με πινέλο. Στυλβωμένο φύλλο χρυσού πάνω σε στρώμα οξυδίων του σιδήρου έχει χρησιμοποιηθεί για το βάθος και τα φωτοστέφανα, ενώ η τεχνική της χρυσοκοντιλιάς έχει χρησιμοποιηθεί για τα ενδύματα της παράστασης. Οι μόνο 9 χρωστικές που ανιχνεύτηκαν, αν και συνθέτουν μια ικανοποιητική παλέτα, δεν εξαντλούν τα διαθέσιμα μέσα. Παρόλα αυτά, περιλαμβάνουν κάποιες πολύτιμες χρωστικές, όπως ο αζουρίτης και η κινάβαρη. Οι υπόλοιπες χρωστικές που χρησιμοποιήθηκαν είναι λευκό του μολύβδου, πράσινη γη, πράσινα του χαλκού, μήνιο, οξύδια του σιδήρου, μαύρο του άνθρακα και λάκα. Τέλος, διαπιστώθηκε η χρήση μεταλλικού φύλλου από καθαρό ρίχαλκο για την εξωτερική επένδυση του τριπτύχου.
ηχητές, χάλκινες εικόνες ήταν μικρές, ανθεκτικές και εύκολες στη μεταφορά, ιδανικές για τους παλιούς πιστούς που συχνά μετακινούνταν. Γνωρίζουμε ότι οι συνθήκες υπό τις οποίες δημιουργήθηκαν αυτές οι εικόνες δεν ήταν ιδανικές. Τα εργαστήρια ήταν φτωχικά, σε αποθήκες σπιτιών και μοναστήρια και τα υλικά και εργαλεία περιορισμένα. Παρ' όλα αυτά, οι τεχνίτες χρησιμοποιούσαν ό,τι είχαν στη διάθεσή τους, φτιάχνοντας μοντέλα που μπορούν να επαναχρησιμοποιηθούν για την παραγωγή πολλών εικόνων. Ο τρόπος κατασκευής των εικονιδίων ήταν η ηχήτευση σε καλούπι από άμμο, μια τεχνική που καθιερώθηκε από τους παλιούς πιστούς. Η διαδικασία ξεκινούσε με τη δημιουργία ενός προτύπου από μαλακά υλικά, όπως κερί ή πυλός. Στη συνέχεια, το πρότυπο τοποθετούταν μέσα σε ένα καλούπι από άμμο, στο οποίο γινόταν η ηχήτευση του μετάλλου και στη συνέχεια έπαιρνε το σχήμα του αντικειμένου. Αυτό που μας εντυπωσιάζει είναι ότι σε αρκετά αντικείμενα μπορούμε να δούμε ίχνη αυτής της διαδικασίας, όπως τα χαρακτηριστικά στερεοποιημένα τρεξίματα από την υπερχείληση του μετάλλου, τη χρήση εργαλείων και τα δακτυλικά αποτυπώματα των τεχνητών. Οι διακοσμήσεις δημιουργούνταν απευθείας στο καλούπι, χωρίς επιπλέον εγχαράξεις ή σφυριλατήσεις. Οι εμπρόστιες επιφάνειες είχαν ιδιαίτερη θρησκευτική σημασία και επικεντρώνονταν σε τεχνικές όπως η λίανση, η στύλβωση και διακόσμηση, ενώ οι οπίστιες παρέμεναν κυρίως αφινίριστες. Αρχικά, τα μεταλλικά εικονίδια ήταν μονόπτυχα. Σταδιακά εξελίχθηκαν σε δίπτυχα, τρίπτυχα και πολύπτυχα, καθώς και σε σταυρούς με περίτεχνες διακοσμήσεις. Ο τρόπος κατασκευής των πολύπτυχων παρουσιάζει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Οι τεχνίτες μπορούσαν να προσαρμόσουν την τελική μορφή του αντικειμένου σύμφωνα με την επιθυμία του εκάστοτε παραγγελιοδότη, επιλέγοντας τις παραστάσεις μέσα από μία προϋπάρχουσα συλλογή θρησκευτικών θεμάτων. Μία από τις πιο εντυπωσιακές τεχνικές ήταν η επιχρήσωση, η οποία αναδείκνυε τα αντικείμενα και παρήχε προστασία από την οξύδωση και τη διάβρωση. Στο εικονίδιο με παράσταση του Αγίου Νικολάου χρησιμοποιήθηκε αμάλγαμα χρυσού υδραργύρου, ενώ στα υπόλοιπα χρησιμοποιήθηκαν πιο σύγχρονες μέθοδοι επιχρήσωσης. Άλλη τεχνική διακόσμησης είναι η τεχνική σαμπλεβέ, το οποίο προσέθεται χρώμα και πολυτέλεια στο τελικό αντικείμενο. Οι τεχνίτες δημιουργούσαν μικρές κοιλότητες στα εικονίδια και τους σταυρούς, όπου τοποθετούσαν το σμάλτο. Η μικροσκοπική παρατήρηση διαπίστωσε ότι η τεχνική δεν περιλάμβανε τη συνήθη χαραγμένη μεταλλική επιφάνεια για την εξασφάλιση της καλής πρόσφυσης του σμάλτου, αλλά την ύπαρξη ενός λεπτού στρώματος προετοιμασίας ανάμεσα στο μέταλλο και το σμάλτο. Τα σμάλτα είναι κονιορτοποιημένο γυαλί νατρίου μολύβδου με περιεκτικότητα μολύβδου άνω του 20% και πρόσθετα υλικά όπως χρωστικές. Ο μόλυβδος βελτίωνε τη ροή, τη λάμψη και την σταθερότητα του γυαλιού. Ως χρωστικές χρησιμοποιήθηκαν διάφορα στοιχεία: αντιμόνιο για το κίτρινο, μόλυβδος για το λευκό, χαλκός για το πράσινο και κοβάλτιο για το μπλε, ενώ οι αποχρώσεις επηρεάζονταν από την παρουσία άλλων μεταλλικών οξυδίων. Σε ορισμένα έργα προσθέθηκαν οργανικά επικαλυπτικά για λόγους αισθητικής και προστασίας. Συχνά περιείχαν και χρωστικές με σκοπό τη μίμηση επιχρήσωσης και τη διακόσμησης με σμάλτα. Το πρώτο μάλιστα αποτελούσε συνηθισμένη πρακτική μετά το μέσο του 18ου αιώνα σε διάφορα μεταλλικά αντικείμενα και επενδύσεις εικόνων, όπου χρησιμοποιούσαν φυσικές βαφές όπως κοχελίνη, σαφράν και κόκκινες λάκες, ώστε να βελτιώσουν την πρασινοπή απόχρωση του ορίχαλκου ή ακόμα και να προσδώσουν κίτρινη απόχρωση στα λευκά μέταλλα όπως ασήμι και κασίτερο για να τα κάνουν να μοιάζει με χρυσό. Οι περισσότερες φορές οφείλονται σε ανθρωπογενείς παραμέτρους όπως τη θρησκευτική χρήση. Οι πιστοί καθάριζαν και γυάλιζαν τις εικόνες συχνά με αποτέλεσμα πολλές από τις ανάγλυφες επιφάνειες να έχουν σχεδόν εξαλειφθεί. Επισκευές και επεμβάσεις με σκοπό την αλλαγή χρήσης προκάλεσαν εκτεταμένες φθορές. Τέτοιες επεμβάσεις αποτελούσαν οι μετατροπές πολύπτυχων σε μονά εικονίδια, η διάτρηση με σκοπό τη μετατροπή των εικονιδίων σε εγκόλπια και η ενθέση σε βαμμένο ξελίνο φορέα.
Σημαντικές είναι και οι φθορές και αλλοιώσεις που οφείλονται στην ιδιαιτερότητα των υλικών κατασκευής και τη συνύπαρξη και αλληλεπίδραση του κράματος, χαλκού και οργανικών στοιχείων όπως έλαια, ρητίνες και κεριά. Η διάβρωση του μετάλλου επηρεάζει τις επιχρυσώσεις και τα διακοσμητικά σμάλτα, διαρριγνύοντας τη συνοχή με το υπόστρωμα και προκαλώντας ρογμές και δυσχρωμίες. Ο σχεδιασμός και η μεθοδολογία της συντήρησης απαιτεί την έβριση της χρυσής τομής ανάμεσα στην αφαίρεση των επιβλαβών παραγόντων, αλλά συγχρόνως και τη διατήρηση όλων των στοιχείων που συνδέονται με την τεκμηρίωση της δημιουργίας του κάθε αντικειμένου και την ιστορική πορεία της χρήσης τους. Επίσης, να αναφέρω ότι η ακριβής χρονολόγηση των αντικειμένων ήταν δύσκολη λόγω της συστηματικής αντιγραφής μέσω καλουπιών. Επιπλέον, οι τεχνίτες πιθανόν απέφευγαν να βάζουν χρονολογίες και σφραγίδες πάνω στα αντικείμενα λόγω του φόβου διώξεων. Η χρήση ανακυκλωμένου μετάλλου προσθέτει ένα επιπλέον επίπεδο πολυπλοκότητας στην προσπάθεια καθορισμού της ακριβής εποχής παραγωγής των αντικειμένων.